Πάμε. Hi, I'm Ευτυχία Φραγκή, Μάλαγα Throwdown, Scaled Women, Workout 26.3. Σε τα dumbbells από την άκρια. Μου μόλις είσαι 10. Περίμενε, είσαι έτοιμος? Ξεκινώ το του, περίμενες. 4, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε να σέρκασουν λίγο. Είσαι 1.15. Ένα 45. Δύο 30. Μπράβο. Πάμε. 3.18 τελειώσαμε τον γύρο. Πότε θέλεις να μπεις? Λόισα. Πάμε. Αφήνεις και 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μπράβο. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Κανάσες, αυτή να σπάσεις με μικρό break, σπάσεις, πάει άλλο break.
Πόσα να κάνει, 6-6-6. Να βάλουμε εξάρτηση να πάμε κάτω. Να σπάσουμε παραπάνω τα ρε. 5-5-4-4. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo, bravo. Diaframma sulla terra. 6, 7, 8, 9. Cristiano. Vai scalar. Emba, vai, Raidel na cruz, vai. Ena. Io. Tria. Μπράβο. Alaro já Mário Ciares. Mário Ciares. Legani. Ena. Io. Tria. Μπράβο. Μεν την κολώσεις την τελευταία τώρα, δώσ' τη. Ξανά δυνατά. Μπράβο, ήταν, μια χαρά. Εφτά και 20. Πάμε, τετάρες. Έλα. 1, 2, 3, 4, 5. Μπράβο, έτσι να μπεις, θα πάει σιγά. 6, 7, 8, 9, 10. Πατιά μέσα. Έλα. 11, 12, 13, 14, 15. Μπράβο. Πόσα, 12. 12. 2, 3. Έλα. Τελειώνει 4, 5, 6. Έλα. Είσαι στα 8.50. Εν έχει σημασία αν την νιώθεις. Προχωράς. Εν σταματάς. 8. Κράτα γερά. 9. Πάμε. 10,2. Έλα. Δεν σταματήσεις. 12. Μπράβο. Μπράβο. Ωραία. Έλα. Ανάσες, αντινάξε τα σέρκα σου. Έλα, είσαι πολλά κοντά να το καταφέρεις. Όπου θέλεις. Πάμε. Πάμε τριάρες. Έλα. Hips. Έλα. 1, 2, 3. Μπράβο. Μην κάνεις ούτε μια λάθος ρεπ. Ένα. Έλα. 6. Μπράβο. Μην τη χάσεις τώρα. Είσαι στο τελευταία 3. Μην τη χάσεις. Έλα, δεν έχει σημασία. Δεν έχει καμιά σημασία. Πάμε, δυνατά, κορμί. Έλα. Μια δυνατή και τελειώσεις. Hips, 9. Μπράβο.
Μπράβο. Ωραία, 3. 11, 12, Έλα. 13. Μπράβο, έλα, γλύωρα. Έλα, ακόμα 2. Πάμε. 4. Πάμε, ολόισα. Πάμε. Γλύωρα, σωνοτά. 1. 12. Ωραία. Σφύρνω εδώ. Τι θέλεις. Εσύ κάμε να μου τα κάνεις γιατί να μην κάνω το Man. Πόσο ήταν το προηγούμενο? Όχι πολλά. Σήκωσme να πεθάνω. Ήταν 19. Γιατί εδώ πέρα θα είναι 17. Ναι. Εντάξει. Ναι. Αλλά είναι τρεις ώρες. Είχα. Άρα να το στείλεις πρώτα. 19. Μπράβο. Thank you, ναι. Αλήθεια, Δεν είναι τόσο. Αηδία. Ναι. Δεν νόμιζα ήταν ναυτί όμως. Α, Δεν νόμιζα ήταν ναυτί. πάρα πολλά.